γίνεται. Μ' αρέσει πάρα πολύ, αλλά δεν ξέρω πώς λέγεται. Τώρα. Απλά ήταν λίγο σφιγμένη, Ναι, αλλά ήταν όντως απερίγρατη. Ήτανε Περίγρατη, δεν μπορώ. πανέμορφη. Όχι, τι είναι το τράκι αυτό. Έτσι. Δημοσιότητες μετά λέει τα φώτα. Καλά, εγώ θέλω να δω πώς θα τις πέσω. Μ' αρέσει. Κόβω τον κόλλο μου. Δεις πως φωνάτε όταν την είδανε. Περίμενε, μόλις αρχίσεις το πάθη να δεις πώς προτάσεις θα έχει. Περίμενε. Δεν θα ξέρει τι να μιλήσει. Τι. Και φύγεις Βασίλης. Χορευτής. Μα τώρα θα το δεις. Α, για τώρα την είχε στολή. Ναι. Θα βοηθεί μετά. Ναι. Είμαι σίγουρη. Εγώ τι βάζει τώρα, ένα τείχο. Τι βάζει, δεν έχεις μανί. Ένα τείχο. Περιμένω την αναμονή της εξόδου τώρα.